Καλωσορίζω τη Δήμητρα Ιεροκυπίδου, είναι η δεύτερη μας τυχερή, με χαρά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, εμένα είναι τα χαρά μου. Ωραία, χαίρομαι. Αυτό είναι το δώρο μας, που είναι το Face Packet, αξίας 100 ευρώ. Ευχαριστώ. Και τώρα θα πάμε μέσα, θα περάσουμε ένα περίπου 2 ώρο, 3 ώρο, δεν θα το καταλάβεις, θα περάσεις όμορφα και στο τέλος θα μας πεις τα δικά σου σχόλια. Ναι, οκ, πάμε μέσα. Δήμητρα μου, πώς νιώθεις με το πρώτο άγγιγμα μας? Νιώθω ότι καταρχήν είναι πολλά ελαφρύ το χέρι της κοπελάς. Είμαι σίγουρη. Νιώθω Αναζωογονημένη. Μπράβο, φίλοι μου. Όπως να φύγει ένα βάρος που πάνω μου. Ωραία. Βασικά τέλεια. Οκ, θα μας πεις και στο τέλος πώς μας αξιολογείς, έτσι? Βέβαια. Έγινε καλή συνέχεια, κοπέλες. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, μετά την τρίωρη πάλι relax θεραπείες του προσώπου, καθαρισμός του προσώπου, λάμπεις, πώς νιώθεις? Νιώθω πραγματικά γεννημένη. Αλήθεια. Νιώθω το πρόσωπο μου καθαρό, λαμπερό. Ευχαριστώ, αλήθεια. Το ευχαριστήθηκες? Ευχαριστήθηκα και ξεκουραστήκα. Για να μην φοβούνται πιο πολύ ότι είναι όλες 3 ώρες οι θεραπείες, οι καθαρισμοί δεν είναι 3 ώρες. Ναι, το πρόσωπο, εξαρτάται τι επιλέγει ο καθένας. Έχουμε μισά ώρες, έχουμε μιας ώρες. Απλά το δώρο μας θέλαμε να είναι lunch. Ήταν Πλούσιο. και με καθαρισμό και με θεραπείες προτιμούμε la nouvelle époque. Ευχαριστώ πάρα πολύ.